Για τον αυθόδη πυρετό που αναφέρονται τώρα, χθες το άκουσα, ξέρεις τίποτα, Χρήστο? Αυτό που ξέρω από ευρωπαϊκά έγγραφα είναι ότι όλη η Ευρώπη είναι με Λέει ότι πανόλη... αν περάσει αυτό, λέει, στην Ελλάδα, τελειώσαμε, λένε οι κτηνοτρόφοι, γιατί θα πιάσει όλα τα ζώα. Ο αυθόδης πυρετός δεν αφορά μόνο τα πρόβατα, έτσι. Δεν ξέρω ακριβώς, αλλά θα σου πω μόνο τι λένε τα έγγραφα, γιατί έχω κάνει ερασιτεχνική κτηνοτροφία. Αυτή τη στιγμή η Γερμανία έχει πάνω από 500 μονάδες που έχουν πανόλη των χείρων, έχουν γρίπη των πτηνών, υπάρχει ο αφόδης, υπάρχει η ευλογιά, υπάρχει ο καταρροϊκός και ξεκίνησε τώρα δειλά-δειλά η οζώδης δερματίτιδα. Ας πούμε, η Γαλλία είχε πριν ένα μήνα είχε 4 κρούσματα, πριν μια εβδομάδα είχε 17. Δηλαδή, σε όλη την Ευρώπη και ιδιαίτερα στη Βουλγαρία έχουμε πάρα πολλά κρούσματα από όλες τις αρρώστιες. Υπάρχει μία έξαρση στις αρρώστιες, αλλά στις περισσότερες χώρες γίνεται εμβολιασμός. Εδώ πάνω να αναφέρω κάτι, ότι το 24 την Άνοιξη με καλέσανε σε ένα συνέδριο αγροτεχνολογίας με θέμα την κτηνοτροφία και βγήκανε καθηγητές και εκπρόσωποι πολυεθνικών από όλο τον πλανήτη διαδικτυακά. Εκεί μέσα υπόθηκε, και το έχω ηχογραφημένο, ότι σε μία δεκαετία θα είναι όλα ρομποτικά και δεν θα υπάρχει ελευθέρας βοσκής. Όποιος λέει έχει ζώα και θα είναι ελευθέρας βοσκής θα είναι ήρωας. Προφανώς αυτοί ξέρανε τι συμβαίνει. 6 μήνες μετά ξεκινάει το πρώτο κρούσμα της ευλογιάς στο πέπλο πάνω στην Ορεστιάδα. Στους κήπους κοντά είναι, στο Τελωνείο το χωριό, στην Αλεξανδρούπολη. Και μάλιστα καταγγέλανε κτηνοτρόφοι τότε ότι έχουμε, λέει, τη γούρνα απολύμανσης και δεν τη βάζουν νερό μέσα, να περνάνε τα αυτοκίνητα να μένονται. Η ευλογιά ξεκίνησε από τον Εύρο το πρώτο κρούσμα, πέρασε σε όλη την Ελλάδα και ξαναγύρισε πάλι πίσω. Δηλαδή τα μέτρα που παίρνουν είναι ανύπαρκτα. Μέσα από τα έγγραφα τώρα βλέπουμε ότι δεν είχαν ούτε κτηνιάτρους, ούτε πρωτόκολλα, ούτε αντιδραστήρια για ελέγχους. Τώρα τον Οκτώβριο ξεκινήσαν, δηλαδή 1 χρόνο μετά ξεκίνησε η χώρα να οργανώνεται. Και αυτά φαίνονται μέσα από τα έγγραφα. Το δε ακραίο, εδώ στο Λωμό Πέλας, που δεν έχουμε πολλά κρούσματα ευλογιάς, βγάλανε 5 συνεργεία απολύμανσης, τα οποία συνεργεία δουλεύανε με ωράριο από τις 6 το πρωί μέχρι τις 2 το μεσημέρι και μόνο καθημερινές. Δηλαδή Σαββατοκύριακο και μετά τις 2 το μεσημέρι δεν υπήρχε κάλυψη. Λες και η ευλογιά δουλεύει με ωράριο. Δηλαδή ένα πράγμα τρελό. Τους είπαμε, αφήστε τα αυτά με τις εταιρείες που τα κονομάτε, δώστε το φάρμακο στον ίδιο τον κτηνοτρόφο, όποιος πάει στο Μαντρί να απολυμμένουν οι ίδιοι τους με μία ψεκαστήρα πλάτης. Λέει, εμείς, λέει, έχουμε μηχανήματα ειδικά, με μηχανάκια, και όντως. Αλλά τις προάλλες πάω στην Αριδαία, προφανώς δεν είχαν 5ο αυτοκίνητο και βάλαν έναν με μία ηλεκτρική ψεκαστήρα πλάτης να κάνει απολύμανση. Δηλαδή πόσο γελία είναι η κατάσταση. Είναι εξόντωση. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Θέλουν να τους ξεπαστρέψουν. Έχουν σχέδιο, το είπαμε. Πιστεύω να το έχουν καταλάβει όλοι οι αγρότες αυτό, ότι υπάρχει σχέδιο εξόντωσης της καθεαυτού πρωτογενής καλλιέργειας, γεωργίας είτε κτηνοτροφίας. Εύχομαι στα μπλοκ αυτοί που βρίσκονται να το έχουν συνειδητοποιήσει. Δεν έχει τίποτα προσωπικό με τον καθέναν ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Έχει κάτι προσωπικό με το οποίο αφορά όλη την Ελλάδα.